Και ενώ ο χρόνος πιέζει ασφυκτικά με τα χρονοδιαγράμματα να φτάνουν στο τέλος τους, το Υπουργικό Συμβούλιο συνήλθε το πρωί εκτάκτως. Ενέκρινε και πρόθεσε άμεσα στη Βουλή τα νομοσχέδια για λειτουργία του φορέα διαχείρισης μη εξυπηρετούμενων δανείων και το σχέδιο εστία για στήριξη των ευάλωτων ομάδων του πληθυσμού. Περιμένουμε ότι και η Βουλή των Αντιπροσώπων θα μπορέσει να εγκρίνει αυτές τις δύσκολες αποφάσεις, οι οποίες όμως θα μας επιτρέψουν και είναι το κυριότερο να αντιμετωπίσουμε και συνολικά πλέον, με την ευκαιρία της συνεργατικής, συνολικά να αντιμετωπίσουμε και το πρόβλημα των μη εξυπηρετούμενων δανείων, για να μην έχουμε ξανά τους επόμενους μήνες και χρόνια τέτοιες πιέσεις και επίγοντα περιστατικά στο τραπεζικό μας σύστημα. Το σχέδιο εστί καλύπτει κυστικό ή άλλο δάνειο που να είναι εξασφαλισμένο με υποθήκη κύριας κατοικίας. Η αγοραία αξία της οικίας δεν πρέπει να υπερβαίνει τις 350.000 ευρώ και τουλάχιστον το 20% του υπόλοιπου των συνολικών δανείων του δανειολήπτη να είναι μη εξυπηρετούμενο για διάστημα 90 ημερών από τις 30 Σεπτεμβρίου 2017. Σε ό,τι αφορά τα κριτήρια που αφορούν στους δανειολήπτες ώστε να καθίστανται δικαιούχοι της κρατικής χορηγίας, θα πρέπει το συνολικό ετήσιο οικογενειακό εισόδημα του δανειολήπτη να μην υπερβαίνει τις 50.000 ευρώ και τα περιουσιακά του στοιχεία να μην υπερβαίνουν το 125% της αγοραίας αξίας της κατοικίας. Μέσα από τις πρόνοιες του σχεδίου εστία, προβλέπεται ακόμη ότι το 1 τρίτο των συνολικών κόκκινων δανείων με εξασφάλιση την κύρια κατοικία ύψους 3,4 δισεκατομμυρίων ευρώ χρηματοδοτείται από τον ΚΟΑΧ ώστε να διευκολυνθούν 15.000 περιπτώσεις δανειοληπτών. Σε ό,τι αφορά τον πολυσυζητημένο φορέα διαχείρισης μη εξυπηρετούμενων δανείων, προβλέπεται η ανάληψη διαχείρισης από μέρους του κράτους των κόκκινων δανείων που ανήκουν στη Συνεργατική Κυπριακή Τράπεζα ύψους 7 δισεκατομμυρίων ευρώ και ενδεχομένως και άλλων δανείων στο τραπεζικό σύστημα του τόπου. Προβλέπεται μεταβατική περίοδος, ούτως ώστε να προσληφθούν εξειδικευμένοι σύμβουλοι οι οποίοι θα αναλάβουν την διαχείριση αυτού του φορέα, διότι βεβαίως ο φορέας αυτός θα είναι κρατικής ιδιοκτησίας ως προς τα περιουσιακά του στοιχεία, αλλά όχι κρατικής διαχείρισης. Σε αυτό το συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα θα πρέπει ταυτόχρονα να καταρτιστεί το επιχειρηματικό σχέδιο και γενικότερα η όλη διάρθρωση του φορέα, ο οποίος θα στελεχωθεί από την εναπομένουσα οντότητα του συνεργατισμού.